Όταν κάνεις τέτοιες δηλώσεις, Γιαμάλ, θα δέχεσαι καζούρα. Αυτές οι δηλώσεις είναι αντιεπαγγελματικές. Όχι του Βινίσιου συμπεριφορά. Και του Βινίσιου είναι αντιεπαγγελματικό, αλλά είναι πιο αντιεπαγγελματικό να κάνεις αυτές τις δηλώσεις και αυτά τα post που είσαι εσύ θολωμένος και πίσω ο παδί της Ρεάλ ή να σε παίρνω συνέντευξη και να έχεις ένα χαζό γελάκι όλη την ώρα, ηρωνικό έτσι. Εντάξει, και εσείς τι λέτε, θα σκοράρω, εσείς τι λέτε, θα βάλουμε 4. Και να λες τώρα ότι η Real μόνο που ξέρουν να γκρινιάζουνε και να κλέβουνε. Μετά, γιατί είδα κάτι σχόλια που λένε είδα τους παίκτες Real πανηγυρίζαν, τι τρόπαιο κέρδισαν. Όταν όμως βγαίνει ο παίκτης σου και κάνει τέτοιες δηλώσεις, έτσι μπροστά θα μου το σε κάνουν έτσι. Έτσι θα σε κάνουν, τι θα σε κάνει. Και ο πρόεδρος της Μπαρτσελόνα βγαίνει και κάνει δηλώσεις 100% σίγουρος θα κερδίσουμε το El Clasico. Πας καλά, ρε. Αρχικά γιατί κάνεις αυτές τις δηλώσεις και δημιουργείς πίεση στην ομάδα. Είναι λάθος. Δεν πρέπει να μιλήσεις. Τι με 100%. Έχεις την ομάδα πώς παίζει. Έχεις και απουσίες. Και οι άλλοι είναι όλοι φωτιά μπροστά. Έλα, Χριστέ. Αλλά πριν το El Clasico, άμα είναι ανάψει φωτιά, πρόσχε μη καείς.